μέρους των εργατικών σωματείων και των φορέων της Μαγνησίας, εκφράσαμε την έπρακτη αλληλεγγύη των εργαζομένων και τελών της Μαγνησίας, συγκεντρώνοντας την πρώτη δόση της υλικής βοήθειας προς τους πρόκλητους συνανθρώπους μας της Βορειοεδίας. Παράλληλα όμως, θέλουμε να τονίσουμε ότι αναδείξαμε στην προσπάθεια που κάναμε στον Βόλο και στη Μαγνησία για τη συλλογή της αλληλεγγύης την πραγματική αιτία η οποία δημιούργησε αυτό το πρόβλημα στους κατοίκους της Βορειοεδίας. Και η πραγματική αιτία είναι η πολιτική η οποία εφαρμόζεται εδώ και δεκαετίες στην χώρα μας, η οποία έχει σαν αποτέλεσμα την καταστροφή και του φυσικού μας πλούτου, αλλά και την καταστροφή της ζωής των συνανθρώπων μας, που έχει σαν αποτέλεσμα να χάνουν τις δουλειές τους και να ξεριζώνεται ο τόπος από τους ανθρώπους. Αυτή η πολιτική η οποία θυσιάζει στο βωμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, θυσιάζεται μάλλον στο βωμό των ανθρώπων για τα κέρδη των λίγων βιομηχάνων, εφοπλιστών που υπηρετείται. Άραγε λοιπόν, παράλληλα με την αλληλεγγύη την οποία επιδείξαμε και δείξαμε σήμερα εμπράκτος, καλούμε και τους κατοίκους Βορειοεδίας να αναδείξουν και αυτοί με την πάλη και τον αγώνα τους για την επίλυση των προβλημάτων, των άμεσων προβλημάτων με τα αιτήματά τους, αλλά και την αιτία που τα δημιουργεί και να τιμωρήσουν, συνεχώς αυτούς οι οποίοι δημιουργούν τα προβλήματά τους, που είναι οι πολιτικοί εκφραστές του αστικού κράτους. Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ και οι κολαούζοι τους. Θα είμαστε στο πλευρό τους, οι αλληλεγγύοι μας θα είναι αμέριστοι και θα συνεχίσουμε στον δρόμο αυτόν ο οποίος είναι μονόδρομος για μας, ο δρόμος του αγώνα και της ταξικής πάλης.